Καλησπέρα σας. Υλοποιώντας την ενθρονιστήρια δέσμευσή μας για μια εκκλησία ζωντανή και ανοιχτή στην κοινωνία, αποφασίσαμε να συστήσουμε το Ίδρυμα Ταμείων Αρρωγής Απόρων Φοιτητών της Ιεράς Μητροπόλεως Αιτωλίας και Ακανανίας. Ένα ίδρυμα το οποίο θα έχει ως σκοπό να παρέχει ετησίως υποτροφίες σε φοιτητές από την Αιτωλακαρνανία με σκοπό να εξασφαλιστεί η στήριξη αυτών των παιδιών που οι οικογένειές τους αδυνατούν να εξασφαλίσουν τους οικονομικούς πόρους για να φοιτήσουν σε μια σχολή ανώτατη της πατρίδας μας. Είναι μια προσπάθεια η οποία θα στηρίξει τους νέους μας για να υλοποιήσουν το όνειρό τους, να σπουδάσουν, για να εξασφαλίσουν μια επαγγελματική αποκατάσταση επιστρέφοντας στην ευλογημένη γη της Αιτωλακαρνανίας. Το Ίδρυμα αυτό ξεκινάει από το μηδέν. Δεν έχει αυτή τη στιγμή κανέναν οικονομικό πόρο, θα στηριχθεί στην οικονομική ενίσχυση της Ιεράς Μητροπόλεως Αιτωλίας και Ακανανίας, καθώς και στην συνεισφορά του ευλογημένου ποιμνίου μας.